Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζουμε το live. Τώρα δεν το συνεχίζω, βίντεο θα βγει αυτό. Παιδιά, δεν ξέρω γιατί έκλεισε το live. Κάτι μου λέει ότι απενεργοποιήθηκε, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων. Τώρα θα το δείτε σε βίντεο. Αυτό το βίντεο. Γιατί αλλιώς δεν μπορείτε να το δείτε. Τώρα δεν ξέρω τι έγινε. Έφαγα μπαν από το YouTube. Τι ξέρω. Τέλος πάντων. Πάμε. Λοιπόν. Αυτό που έλεγα ήταν πάμε speedrun. Το έχω. Πιστεύω. Όχι, δεν πήδηξε πάλι το ίδιο. Έτσι. Ναι, δεν έχω ανοιχτό live, βίντεο έχω βάλει. Γιατί κάτι έγινε με το live και τώρα δεν με αφήνει. Μου λέει ότι υπονεροποιήθηκε. Και τώρα τραβάω βίντεο. Γιατί έχω να ανεβάσω πόσο καιρό βίντεο, λέω εγώ μήπως. Λοιπόν, παιδιά. Πολλά θες. Ναι. Λοιπόν. Καλά, αν με είχε κάνει όλο το σχολείο θα είχα 200 τέτοια. Ναι, καλά, πολλά θες. Τι θα είναι, ρε? Θα δίνω 10.000 ευρώ σαν το Mr. Beast. Περίμενε λίγο, έρχομαι. Παιδιά, όταν αλλάξει season, μου στέλνει Γιώργος. Όταν αλλάξει season θα σας στείλω, λοιπόν, όποιος θα στείλω ένα short, το έχω ξαναπεί αλλά δεν είχα αρκετά σχόλια, βασικά νομίζω ήταν απενεργοποιημένα, και είπα ότι όποιος στείλει το όνομά του και το δω και έχει τα περισσότερα likes, όχι τα περισσότερα likes, όποιος δεν έχει like, για να είναι λίγο έτσι πιο δίκαιο, όποιος δεν έχει like θα του κάνουμε gift. Τι κάνει? Βασικά γιατί γελάω έτσι, εγώ με τον ίδιο τρόπο θα πέσω. Βασικά, άστο, δεν πάω από κομίτι, άστο. Μ' ακούς, Λευτέρη, δεν πάω από κομίτι. Τι, γιατί προβολές δεν με νοιάζει, σχέση. Εννοούσα. Λες να πάω. Λες να πάω. Ωραία, πάω. Παιδιά, άμα το περάσω, άμα περάσω τον κομίτι, εσείς θέτε. Με βοηθήσατε εννοώ. Με καλή έννοια ότι εσείς θέτε. Λοιπόν, παιδιά, ξαναγύρισα πίσω. Το είπα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που είπε και ο Λευτέρης, θα πέσω. Λευτέρη, με περιμένεις, δεν προχωράς, έλα. Εγώ σου περιμένω. Εγώ έπεσα. Είσαι ήδη κάτω. Λοιπόν, παιδιά. Συγγνώμη που δεν ακούτε αυτό το καιρό το παιχνίδι, γιατί παίζω από υπολογιστή και δεν έχω ηχεία για να ακούτε και φοράω ακουστικά. Ναι. Παιδιά, θα ξανασπροσπαθήσω μόλις κλείσει το βίντεο. Θα ξανασπροσπαθήσω. Δεν σας είπα. Ναι, ξέχασα να μιλήσω. Παίζω season chapter 1 only up. Καλά, πες να το έχετε καταλάβει, αλλά τέλος πάντων. Και το ρεκόρ μου στη chapter 1 είναι season 6 ή season 7, όχι βλακιά είπα, season 7, και στο chapter 2 only up ήταν season 10. Λοιπόν, γράψτε μου στα comments πόσο είναι τα δικά σας. Λοιπόν, μόλις φτάσει season 2, όπα, δεν έβλεπα. Μόλις φτάσει season 2, θα σας μιλήσω. Καλά, και εσάς θα είναι κλάσμα του δευτερολέπτου, αλλά τέλος πάντων. Τα λέμε. Λοιπόν, παιδιά, μόλις έφτασα season 2. Καλά, εντάξει, δεν έπεσε καμιά φορά, αλλά τώρα θα πέσω με σιγουράκι. Λοιπόν, Λευτέρη, σε περιμένω.
Έλα. Πάμε χοροπήδηξε και μετά και έκαμε τελεπόρτα στο πάτωμα. Καλά θα πέφτει. Κοίτα να μου κάνει κάτι τέτοιο και τώρα. Ναι, κομίτρια. Έπεσα. Θα πέσω κι εγώ. Το έκανα. Λοιπόν. Ναι. Ναι. Έφτασα πάνω. Έφτασε ξανά πάνω βασικά. Γιατί έχω ξαναφτάσει εδώ πέρα. Όχι, πάλι στο ίδιο σημείο. Πάλι με την ίδια γλιτσιά έπαθα. Θα τα σπάσω όλα. Ρε φίλε, όχι. Είναι ένας μικρός κομίτης πάνω και απλά σε πετάει μπροστά και όχι πάνω του. Αντικολοβλακία. Καλά, τέλος πάντων. Παιδιά, τα λέμε ξανά season 2. Και δεν θα ξαναπώ κομίτα αυτή τη φορά. Λοιπόν, παιδιά, έφτασα season 2 επιτέλους πάλι. Αυτά είναι που φαίνονται από πάνω. Α, η season 3 φαίνεται από πάνω μας. Κάτσε, η season 3... Α, τόσο γρήγορα φτάσει η season 3. Έλα μωρέ και πάμε από τον κομίτη. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Λέτε να ρισκάρω ξανά. Όχι. Μα πάλι θα πέσω στο ίδιο σημείο. Ο Λευτέρης. Τι λένε δηλαδή. Τι λένε. Τι είναι. Ρε φίλε, μη μιλάς μωρέ. Έπεσα άχρηστε. Παιδιά, τα λέμε πάλι στη season 2. Παιδιά, συγγνώμη, ξέχασα να ανοίξω το live, το βίντεο. Λοιπόν, έφτασα season 2 μετά από πολύ έπεσα 1400 φορές, λοιπόν. Ο Λευτέρης έφτασε season 3, αλλά τέτοιο έπεσε. Κάτσε. Παιδιά, κλεινομάκι για να μην σας ενοχλώ, ρε. Λοιπόν, πάμε. Όχι! Τσάμπα μπήκαν. Γιώργο, φύγει κι εσύ. Θα βγούμε. Πάμε λοιπόν. Ναι, γιατί... Στείλει το εσύ γιατί εγώ πάω season 3, πάμε. Πάμε. Όχι. Παιδιά! Season 3 επιτέλους. Επιτέλους. Συγγνώμη, γιατί άκουσα βήματα. Βγήκε. Όχι ρε! Τι κάνω! Λευτέρη, πίσω σου έπεσα, season 2 έπεσα. Πάω με τον κομίτη για να κλείσω το βίντεο και να κλείσουμε. Οκ. Και άμα πέσουμε, κλείνουμε. Κλείνω το βίντεο. Έλα, μην το κάνεις επίτηδες. Προσπάθησε. Όχι, χτύπησα το κεφάλι μου. Περίμενε, στείλε μου κοινοποίηση πριν προχωρήσεις, περίμενε. Στείλε μου κοινοποίηση, γρήγορα. Έβεσες. Ωραία, κάτσε, θα μου έρθει, δεν μου έχει έρθει. Ωραία, μου ήρθε. Ωραία, περίμενε πριν κουνηθείς. Λοιπόν, περίμενε, one minute. Περίμενε. Μισό, περίμενε.
Πάμε. Έλα. Ναι. Μπροστά πρέπει να πηγαίνει. Μπροστά. Έτσι. Και τώρα πας γύρω. Λοιπόν, άκουμε τι θα κάνεις. Προχώρα κι άλλο. Λοιπόν, τώρα, κοίτα μπροστά. Θα πας με sprint, θα πας στο ένα, θα πας στο άλλο και θα πρέπει να ακουμπήσεις. Να ακουμπήσεις εδώ. Πώς το κάνες? Δεν το έχω κάνει ποτέ. Κοίτα που έπεσε. Βγες, όχι. Okay. Άλλη μια. Το έχεις εσύ, εγώ δεν το έχω. Δεν ξέρω πώς έφτασες εσύ εκεί πέρα. Σου έβγαλε να κάνεις climb. Απλά δεν το πάτησες. Γιατί ήσουν ασίγουρος ότι θα φτάνεις απάνω. Ότι παιδιά, σας ξαναβάζω όταν φτάσει season 2. Νομίζω θα καταντήσει βαρετό και δεν θα πάρω ούτε μια προβολή, αλλά τέλος πάντων. Να τα λέμε τώρα. Λοιπόν, παιδιά, πάμε. Μάνι, κλωρίν. Περίμενε, μη κάνεις. Οκ, δεν πειράζει. Λοιπόν, εσύ τουλάχιστον το κάνεις ρε εσύ. Δεν ξέρω γιατί δεν μπορώ. Λελόλο. Θα το κάνω με τον παλιό, τον ορθόδοξο. Δεν μπορώ άλλο. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Εδώ πέρα βλέπουμε τη focus που πέφτει. Και πάλι φτάσαμε 0 μέτρα. Να μπήκε και ο ήλιος εδώ πέρα, παιδιά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν φτάσαμε season 4 ή κάπου μεγάλο season. Και ναι. Λοιπόν, τα λέμε σε επόμενο βίντεο.